Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε ένα Hello Neighbors και εδώ δίπλα μου είναι ο φίλος μου Fan 203, γελάω λίγο με αυτόν. Σήμερα θα συνεχίσουμε να παίξουμε το Act Final, καλά δεν μας νοιάζει. Θα συνεχίσουμε continue του πάτησα. Ωραία, εδώ είναι η συνέχεια, εδώ το πήγα και κοιτάξτε, μόλις θα χάνω ο φίλος μου Sonic Fan 203 από το Roblox θα παίζει αυτό, ok? Εδώ το damage jump. Δείτε να τι έχει σπάθει. Σκιά, δεν θέλω να σε βλέπω σκιά, δεν θέλω. Ο φίλος μου θα μου πει πού θα είναι τα κουτιά. Δεν σε αυτός είναι όταν ήμουν μικρός. Γεια σου ρε μπρο. Μπράβο, γεια σου. Μπρο. Είσαι καλά. Το αεροπλάνο παίζεις. Σου είπε να γεννήσω. Πού πας ρε, θα του λέω μπρο, ξέρω πως θα την πέτας. Παναγία μου, ξέρω πως θα την προστατεύσει, ξέρω. Έλα, μπρο, κάτσε, προστατεύσου. Τώρα πάω κάπου εδώ, Πού πήγα. Παιδιά, νομίζω θα χάσω. Δεν φύγα. Ας τη δείξω λίγο. Γιατί τώρα ο φίλος μου θα παίξει. Δεν παίζω τώρα εγώ, παιδιά. Ο φίλος μου τώρα παίζει. Όχι, δεν παίζω εγώ. Δεν παίζω εγώ. Πού να πας τώρα. Πάμε τώρα. Καλά. Δεν γίνεται. Από εκεί μπορεί να πάει. Τώρα εγώ παίζω παιδιά, δεν είναι διασκεδαστικό, έτσι θα κάνω με το φίλο μου. Μην γελάσου. Κάνεις bullying στα παιδιά, δεν αξίζεις τίποτα από αυτό. Έλα μπρο, πάμε από εδώ πέρα. Μπρο, έχεις το φως σου, τον ήλιο. Σκιά. Θα σου προστατέψω, μπρο. Πάμε από εδώ. Ανεβαίνουμε αυτές τις σκάλες που είναι 2 ώρες. Εδώ πέρα πάμε. Που προστατεύουμε αυτό το παιδί που μας... Που αυτή η σκιά μας κάνει τα χάλια. Αυτός μας... Δεν ξέρω τι θα κάνει αυτός ο μικρός. Όχι αυτή! Σκιά! Σε προστάτευσα!
Είσαι πολύ μικρός μου. Δεν μπορώ να σου... εντάξει, παιδιά, το κατάφερα. Δεν έχω χρόνο να... Δεν μπορώ να χαλάω τον χρόνο μαζί σου, κύριε, εγώ πάω. Αουσιόμαι. Είναι ο φίλος μου εδώ. Έλα, μπρο. Μπρο, πού είσαι? Έλα, μπρο. Τι μα ξεκλειδώθηκε. Θέλω κάτι να δω, παιδιά. Τώρα ο φίλος μου θα προσπαθεί να βρει τα κουκιά. Έλα, βρες τα. Δεν... Sonic Fan 203, έλα, βρες τα κουτιά. Όχι στεία. Βλέπω τώρα τι κάνει. Συγγνώμη, αλλά δεν τα βρίσκουμε. Αυτή είναι η πόρτα εκεί. Όχι. Αντίο γείτονα. Πήγαινε στην πόρτα, ωραία. Πήγαινε στην πόρτα, ρε παιδάκι μου. Όπα, ξύπνησα καλά. Βλέπω τι κάνει τώρα ο φίλος μου, ο Sonic Fan. Ήταν όλο όνειρο αυτό με το Act 3. Ναι, πω. Hey. Αν φτιάξω την πόρτα. Hey, ναι. Φτιάξε το κουδούνι. Hey. Θα κλείσουμε τώρα το βίντεο. Γεια σας παιδιά, θα παίξουμε και το Act 3. Γεια σας.